Λοιπόν, φίλες και φίλοι, με τα λύπης μου το λέω ότι αυτό είναι από κακή επιλογή ένα τρισάθλιο, μην πω πεντασάθλιο μοντέλ στη Βουλγαρία, το οποίο εδώ πρέπει να κάνει πρώτα χειρίσματα ο Μάνος ο Μανουσάκης στο τμήμα ηθών τον πρώτο κύκλο. Θα το έχεις και το ανάλογο soundtrack από κάτω. Ο Χριστός και πάλι και για Απόστολο. Και έρχονται τα καλύτερα. Και λογικά εδώ από πάνω πρέπει να είναι η οικία του Τζακ του αντεροβγάλτη. Δεν εξηγείται αλλιώς. Είναι ότι χειρότερο έχω μείνει στη ζωή μου, δεν θα το ξεχάσω ποτέ και θα μου μείνει μια τραυματική εμπειρία. Βρίστε με ελεύθερα, πείτε ό,τι θέλετε, είμαι ένας τριμάλακας και μισός. Και αυτό εδώ είναι ένα κοινό στο μπάνιο με ένα ζευγάρι που μένει δίπλα στην διπλανή πόρτα. Τμήμα ηθών, φίλε, τμήμα ηθών του Μανουσάκη. Σε ένα καταγόγιο της Ομόνοιας.